Σήμερα θα σου δείξω την αναπαλαίωση αυτής της ραπτομηχανής Singer με ηλικία πάνω από 100 χρονών. Αρχικά αφαιρέθηκε η ραπτομηχανή και τρίφθηκε όλη η ξύλινη επιφάνεια για να φύγει το παλιό λούστρο. Πολύ καλό πλύσιμο στο κάτω μέρος, αστάρι και μαύρο χρώμα νερού, όχι λαδομπογιά, για τα σιδερένια μέρη. Με χρυσό βάφτηκαν το όνομα Singer από κάτω και τα πλαϊνά, το σήμα της εταιρείας δηλαδή, ενώ το ξύλο τελικά βάφτηκε με κυμολία και περάστηκε με σκούρο κερί για να δώσουμε ένα πιο φρέσκο χρώμα εφέ ξύλου. Το κενό που άφησε η ραπτομηχανή όταν βγάλθηκε το καλύψαμε με ένα μικρό τζαμάκι και αυτό είναι το αποτέλεσμα. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, κάνε like, ακολούθησε για να μην χάνεις κανένα βίντεο για αναπαλαίωση επίπλων, να παίρνεις έμπνευση και ιδέες.